Το Ford Transit 125 TAF 300 είναι η ιδανική λύση για όσους χρειάζονται άνετη και ασφαλή μεταφορά. Με 9 θέσεις και ευρύχωρο εσωτερικό, είναι τέλειο για σχολικά δρομολόγια, συλλόγους ή εταιρείες. Στιβαρή κατασκευή, δίζελ κινητήρας και αξιοπιστία Ford. Ένα όχημα που ανταποκρίνεται σε κάθε ανάγκη. Καλέστε μας στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη για περισσότερες πληροφορίες ή και να το δείτε από κοντά.